Πες μας τι ακριβώς έγινε. Ναι, πράγματι υπάρχουν ορισμένα συζητήσιμα σημεία, ορισμένες φάσεις. Ξεκινάμε από ένα γκολ που δεν μέτρησε, το πέτυχε ο Ξανθόπουλος σε μια μονομαχία του με τον Κατζηλάκη. Δεν μέτρησε γιατί σύμφωνα με τη γνώμη του κ. Γερμανάκου έγινε ένα φάουλ πάνω στον Κατζηλάκη από τον Ξανθόπουλο. Μετά είχαμε μια φάση πέναλτι για την οποία διαμαρτυρήθηκαν οι Δραμηνοί που δεν δόθηκε. Μετά έγινε ένα πέναλτι υπέρ της Δόξας για την οποία διαμαρτυρήθηκαν οι Ηρακλειδείς σε ένα πέναλτι που δόθηκε όμως, κακώς λένε οι Ηρακλειδείς. Για να έχουμε μετά ένα πέναλτι για το οποίο ζήτησαν οι Ηρακλειδείς, το οποίο δεν δόθηκε. Όλες αυτές όμως τις φάσεις, Νίκο, μπορούμε να τις δούμε, μπορούν να τις δουν οι τηλεθεατές στο βίντεο το οποίο θα επακολουθήσει με τις φάσεις του αγώνα. Οπότε μπορείς νομίζω να μας πεις δύο λόγια για τη μορφή του αγώνα σε συντομία. Ναι, να πούμε ότι έγινε ένα παιχνίδι μέτριο σε θέαμα. Ο Ηρακλής φάνηκε πεσμένος σε σύγκριση με τις τελευταίες εμφανίσεις του. Από την άλλη πλευρά έχουμε να πούμε ότι η Δόξα πάλεψε, κυνήγησε το παιχνίδι με πείσμα, πίστεψε ότι θα το έπαιρνε τελικά μετά από τον γκολ που πέτυχε με πέναλτι ο Ιφαντίδης, αλλά ισοφαρίστηκε 10 λεπτά μετά, πριν από το τέλος μάλλον του αγώνα. Ένα αποτέλεσμα το οποίο πρέπει να ομολογήσουμε ότι από τις αντιδράσεις που είδαμε και από τις 22 ποδοσφαιριστές ότι ικανοποίησε και τις δύο ομάδες. Ευχαριστούμε, Χάρη. Νομίζω όμως τώρα ότι είναι καλύτερο να δούμε τα στιγμιότυπα από τον αγώνα αυτό. Στηρίζει ο κ. Γερμανάκος, εκτελεί τελικά από Παγιάννου, είναι καλοτραβημένο. Βγαίνει ο Κατσιλάκης, κάνει την μπάλα και είναι το 1-0 από τον Ξανθόπουλο. Αλλά έχουμε φάουλ, έχουμε επιθετικό φάουλ του Ξανθόπουλου πάνω στον Κατσιλάκη. Η μπάλα πάει πίσω στο Φλέγκα που θα κάνει τη σέντρα. Ο Βασιλακάκης Κεφαλιά, η Φαντίδης, το Χατζηπαρασκευάσκη, πολύ μεγάλη ευκαιρία. Ο Ιφαντίδης που κάνει παλιά με στόχο τον Αθανασιάδη. Να, ο Αθανασιάδης μόνο μπαίνει προς το μέσα. Συνεχίζεται, λέει ο κύριος Γερμανάκος. Διαμαρτύρονται οι παίκτες της Δόξας. Εκτελείται τελικά το κόρνερ. Βγαίνει ο Γεωργίευ. Κόβει με γροθιές την μπάλα. Σεβρετζής. Χατζηπαρασκευάς. Η μπάλα φτάνει στον Αθανασιάδη που κάνει το σουτ. Η μπάλα χτυπάει πάνω στο Ξανθόπουλο και τελικά έχουμε πέναλτι. Μετά από το σούτ του Αθανασιάδη, η μπάλα χτύπησε πάνω στο Ξανθόπουλο. Ο κύριος Γερμανάκος λέει ότι η μπάλα χτύπησε στο χέρι του Ξανθόπουλου και τελικά έχουμε ένα πέναλτι. Του σφύριξε ο κύριος Γερμανάκος. Ακριβώς το τελευταίο λεπτό του πρώτου μικρόνου σουτάρει και είναι το 1-0. Αυτός την αφήνει για τον Χατζηπαναγία, έχει μπροστά του πάντα το Λευκόπουλο. Τελικά κάνει τη σέντρα για τον Μητόσεβιτς, χάνεται η μπάλα και out. Ξανά ο Χατζηπαναγής εκτελεί αυτό το φάουλ, περνάει η μπάλα από όλους και τελικά ο Κατζηλάκης μετά από την απόκρουση, από τη λάθος απόκρουση του Βασιλακάκη κόβει την μπάλα. Χατζηπαναγής, παλιά για τον Καραΐσκο, που στάρει, η μπάλα κόβεται από τον Κατσαρίδη, διαμαρτύρεται ο Καραΐσκος ότι η μπάλα χτυπάει στο χέρι του Φλέγκα, τελικά έχουμε ένα κόρνερ όμως. Χατζηπαναγής, Καραΐσκος αλλάζουν και πάλι την μπάλα, 10 λεπτά πριν από τη λήξη. Η σέντρα, ο Μητόσεβιτς προσπαθεί να πιάσει μια κεφαλιά. Καραΐσκος, οι κεφαλιές ελεπάλληλες και ένα φοβερό γκολ από τον Αδάμου νομίζω. Ένα φοβερό γκολ, ένα γυριστό σουτ μετά από μια κεφαλιά από τον Ξανθόπουλο είναι. Δεν είναι ο Αδάμου, ο Ξανθόπουλος πάνω στην κίνηση με ένα φοβερό σουτ έστειλε την μπάλα στη δεξιά γωνία της εστίας του Κατσιλάκη να γράψει το 1-1 ακριβώς 9 λεπτά πριν από τη λήξη του αγώνα. Από τον Κατσαρίδη στον Αθανασιάδη που κάνει σέντρα. Ο Ορφανίδης που τη κάνει το σούτο Ιφαντίδης για να κόψει την μπάλα. Πολύ ωραίο και οργίευσε κόρνερ. Και το τέλος του παιχνιδιού από τον κύριο Γερμανάκο. Τελικό σκορ εδώ στη Δράμα 1-1 μεταξύ της Δόξας και του Ηρακλή.